Σε όλους έχει τύχει να χρησιμοποιήσουν έναν αργό φορητό υπολογιστή και σίγουρα δεν είναι καθόλου ευχάριστη εμπειρία, ειδικά όταν πρέπει να κάνουμε μία επίγουσα εργασία. Εάν ο υπολογιστής σας φαίνεται σαν να είναι πολύ αργός και να κολλάει πολύ τον τελευταίο καιρό, μάλλον δεν είναι ιδέα σας. Ο υπολογιστής σας συλλέγει πολλά δεδομένα και αρχεία που φράζουν γρήγορα το σύστημά του με τη συχνή χρήση. Μπορεί επίσης να έχετε ορισμένες κακές συνήθειες που βλάπτουν τον υπολογιστή. Φυσικά και οι hacker το παρακολουθούν όλα αυτά και απλώς περιμένουν να επιτεθούν σε ευάλωτες συνδέσεις Wi-Fi. Ωστόσο, υπάρχουν πολύ περισσότεροι τρόποι για να διορθώσετε έναν αργό υπολογιστή από την επαναλαμβανόμενη ενεργοποίηση και απενεργοποίηση. Και αν ο υπολογιστής σας καταρρέει κάθε φορά που προσπαθείτε να ανοίξετε περισσότερες από μία εφαρμογές, ίσως χρειάζεστε μερικά νέα κόλπα. Ακολουθούν 10 τρόποι για να αυξήσετε την ταχύτητα του φορητού υπολογιστή σας. Νούμερο 1. Αφαιρέστε περιττά αρχεία και φωτογραφίες. Αφαιρώντας τα αρχεία και τις φωτογραφίες που δεν χρειάζεστε πλέον, μπορείτε να επιταχύνετε τη συσκευή σας. Εάν αυτή η εργασία σας φαίνεται πολύ κουραστική, αφιερώστε 30 λεπτά την ημέρα, διαγράφοντας οτιδήποτε δεν χρειάζεστε. Για να εντοπίσετε εύκολα τυχόν αρχεία ή προσωρινά προγράμματα στον αποθηκευτικό χώρο του υπολογιστή σας, επιλέξτε το File Explorer από τη γραμμή εργασιών και βρείτε τα αρχεία που θέλετε να αφαιρέσετε. Στο «Αυτός ο υπολογιστής» στο μενού αριστερά, επιλέξτε έναν φάκελο για να δείτε ποια αρχεία είναι αποθηκευμένα σε αυτόν. Οι φάκελοι βίντεο, μουσική, εικόνες και λήψεις περιέχουν συνήθως τα μεγαλύτερα αρχεία. Για να ελέγξετε το μέγεθος των αρχείων σε ένα φάκελο, επιλέξτε «Προβολή λεπτομέρειες». Κάντε δεξί κλικ στον ανοιχτό χώρο και στη συνέχεια επιλέξτε «Ταξινόμηση κατά μέγεθος». Στη συνέχεια διαγράψτε αυτό που δεν χρειάζεστε πλέον. Εάν έχετε πολλές φωτογραφίες και βίντεο που χρειάζεστε, εξετάστε το ενδεχόμενο ενός USB stick. Νούμερο 2. Διαγράψτε τον κάδο ανακύκλωσής σας και καθαρίστε τα προσωρινά αρχεία. Μόλις διαγράψετε τα ανεπιθύμητα αρχεία, θα πρέπει να τα αφαιρέσετε και από τον κάδο ανακύκλωσης. Είναι σημαντικό να καθαρίζετε τακτικά τον κάδο ανακύκλωσης, ο οποίος μπορεί να καταλαμβάνει περιττό χώρο στον υπολογιστή σας. Όσο περισσότερο χώρο διαθέτει ο σκληρός σας δίσκος, τόσο καλύτερη θα είναι η απόδοση του υπολογιστή σας. Με αυτόν τον τρόπο, η ταχύτητα θα αυξηθεί αισθητά. Νούμερο 3. Προσθήκη περισσότερης RAM. Εάν ο υπολογιστής σας εμφανίζει μηνύματα σφάλματος και τα αρχεία καθυστερούν να φορτώσουν, ίσως χρειαστεί να προσθέσετε περισσότερη RAM. Προσθέτοντας περισσότερη μνήμη RAM, ο υπολογιστής σας θα μπορεί να εκτελεί καλύτερα πολλές εργασίες. Συνήθως μπορείτε να επιλέξετε ανάμεσα σε επιλογές 4, 8, 16 και 32 GB από κατασκευαστές όπως η HP και η Lenovo. Εναλλακτικά, μπορείτε επίσης να εξετάσετε τη χρήση της ενσωματωμένης λειτουργίας Ready Boost των Windows. Σας επιτρέπει να βελτιώσετε την απόδοση του υπολογιστή σας χωρίς να προσθέσετε περισσότερη μνήμη RAM. Νούμερο 4. Εγκατάσταση λογισμικού αντιβάιρους. Εάν ο υπολογιστής σας μολυνθεί με κακόβουλο λογισμικό, μπορεί να γίνει πιο αργός από το συνηθισμένο. Μπορεί επίσης να έχετε απροσδόκητα αναδυόμενα μηνύματα, έναν θορυβώδη υπολογιστή και προγράμματα που ξεκινούν τυχαία αυτόματα. Ωστόσο, το κακόβουλο λογισμικό δεν είναι πάντα τόσο αισθητό. Η Microsoft συμβουλεύει ότι ο καλύτερος τρόπος χειρισμού ιών και κακόβουλου λογισμικού είναι να εκτελείτε λογισμικό προστασίας από ιούς. Νούμερο 5. Απενεργοποιήστε τα προγράμματα εκκίνησης. Ορισμένα προγράμματα στον υπολογιστή σας έχουν ρυθμιστεί να ξεκινούν αυτόματα όταν εκκινούνται και τα Windows. Δεν είναι πάντα εύκολο να ξεχωρίσετε ποια είναι ανοιχτά, αλλά το να τρέχουν πάρα πολλά ταυτόχρονα μπορεί να επιβραδύνει τη συσκευή. Μπορείτε να απενεργοποιήσετε τα προγράμματα εκκίνησης για να βεβαιωθείτε ότι δεν ξεκινούν αυτόματα, αλλά θα πρέπει να το κάνετε χειροκίνητα στις ρυθμίσεις του υπολογιστή σας. Νούμερο 6. Αφαιρέστε το bloatware και το αχρησιμοποιητό λογισμικό. Εάν ο υπολογιστής σας είναι καινούριος, δείτε ποια αρχεία και εφαρμογές είναι προεγκατεστημένα, καθώς δεν είναι όλα απαραίτητα. Οι επώνυμοι προμηθευτές εγκαθιστούν πάντα δωρεάν δοκιμές προϊόντων, γνωστές ως bloatware. Τις περισσότερες φορές συνεχίζουν να εκτελούνται στο παρασκήνιο και μπορούν να επιβραδύνουν σημαντικά τη λειτουργία της συσκευής σας.
Οπότε ελέγξτε τις εφαρμογές σας και πατήστε απεγκατάσταση σε αυτές που δεν χρειάζεστε πλέον. Νούμερο 7. Επιλέξτε τη λειτουργία και όχι την εμφάνιση. Ενώ η εμφάνιση είναι σημαντική, τα ειδικά εφέ μπορεί μερικές φορές να επιβραδύνουν τον υπολογιστή σας, ειδικά εάν δεν έχει αρκετή μνήμη. Τα Windows 11 συνοδεύονται από μια σειρά οπτικών εφέ, συμπεριλαμβανομένων κινούμενων εικόνων και εφέ σκιών. Ωστόσο, μπορούν εύκολα να προσαρμοστούν ώστε να ταιριάζουν στον υπολογιστή σας και να διατηρούν την ομαλή λειτουργία του. Νούμερο 8. Αναβαθμίστε τη συσκευή αποθήκευσης στον υπολογιστή σας από σκληρό δίσκο σε SSD. Εάν ο υπολογιστής σας είναι αισθητά θορυβώδης, αργός και κολλάει και δεν είστε έτοιμοι να αγοράσετε νέο, δοκιμάστε να ενημερώσετε τη συσκευή αποθήκευσης του υπολογιστή σας σε SSD. Θα χρειαστεί να ανοίξετε τον υπολογιστή σας, οπότε αν δεν αισθάνεστε σίγουροι, ζητήστε από έναν τεχνικό να το κάνει για εσάς. Πολλές SSD πουλούνται με λογισμικό κλωνοποίησης δίσκων, ώστε να μπορείτε να αντιγράψετε ολόκληρο το λειτουργικό σύστημα του υπολογιστή σας. Η μετάβαση σε SSD θα επιτρέψει μεγαλύτερες ταχύτητες ανάγνωσης και εγγραφής. Θα μειώσει επίσης τον χρόνο που απαιτείται για το άνοιγμα μεγάλων αρχείων και θα βελτιώσει επίσης το χρόνο εκκίνησης ενός υπολογιστή. Νούμερο 9. Βελτιώστε το σήμα Wi-Fi σας. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι με τους οποίους μπορείτε να ενισχύσετε το Wi-Fi σας. Συνδεθείτε μέσω Ethernet όπου και όποτε μπορείτε για να έχετε το κεφάλι σας ήσυχο όταν έχετε μια πολύ σημαντική βίντεο κλήση ή παρουσίαση. Προσπαθήστε να χρονομετρήσετε τις εργασίες μεγάλου εύρους ζώνης ώστε να μην συμπίπτουν. Η λήψη μεγάλων αρχείων, οι βιντεοκλήσεις, το διαδικτυακό παιχνίδι με πολλούς παίκτες, όλα ασκούν πίεση στη σύνδεσή σας. Προσπαθήστε να μην κάνετε αυτές τις εργασίες ταυτόχρονα εάν γίνεται, καθώς θα επιβαρύνει επιπλέον το Wi-Fi σας. Βεβαιωθείτε ότι τα προγράμματα οδήγησης του προσαρμογέα δικτύου σας είναι ενημερωμένα, καθώς αυτό μπορεί να επηρεάσει το σήμα Wi-Fi σας. Νούμερο 10. Μην αφήνετε τη συσκευή σας σε αδράνεια. Μπορεί να είναι εύκολο να αδρανοποιείτε τον υπολογιστή στο τέλος της ημέρας, αλλά αν δεν τον απενεργοποιήσετε εντελώς, πολλά από τα προγράμματα παρασκηνίου θα συνεχίσουν να εκτελούνται. Αυτό μπορεί να επιβραδύνει την απόδοση. Στο τέλος μιας κουραστικής ημέρας, είναι καλή πρακτική να κλείσετε τον υπολογιστή σας και να τον ανοίξετε ξανά όταν τον χρειαστείτε. Το να φροντίζετε να κλείνετε και να επανεκκινείτε σωστά τον υπολογιστή σας τακτικά μπορεί να διορθώσει μια σειρά ζητημάτων και να αυξήσει την ταχύτητα της συσκευής. Σε τελική ανάλυση, ο πρώτος κανόνας όλων των προβλημάτων πληροφορικής είναι να δοκιμάσετε να απενεργοποιήσετε και να ενεργοποιήσετε ξανά τη συσκευή.